Ναι ρε Νικήτα, εντάξει, χτύπησε, δίκαιο έχει. Καλά, εντάξει. Μάντι, είσαι η πρώτη. Όχι, εσύ. Όχι, αποκλείεται. Κόκκινη πιπεριά. Θεέ μου. Εντάξει. Εσύ, δεν ξέρω. Και κόκκινη πιπεριά. Ποιος έχει το αληθινό? Νικόλ, ξεκίνα. Όχι, εσύ είσαι η πρώτη. Όχι. Παίξουμε! Πέτρα, χαρτί, ψαλίδι. Ας δοκιμάσουμε μαζί. Εντάξει, Το δοκιμάζουμε τώρα. πάμε. Είναι νόστιμο. Ναι. Τι, ναι. Έχω την έκδοση σοκολάτας. Φωτιά. Συγγνώμη, Μάντι. Νικόλ, χάλασες τα μαλλιά και το μακιγιάζ μου. Και η σοκολάτα έχει λιώσει. Δεν θα τη φάω πια. Αυτό είναι απέσιο. Συγγνώμη. Ούψ. Είμαι έτοιμη. Νικόλ, κράτα αυτό. Ένα παπούτσι. Wow, λατρεύω τα παπούτσια. Wow, ελπίζω να είναι στο νούμερό μου. Wow, έχω κι εγώ ένα παπούτσι και φαίνεται υπέροχο. Όχι, εντάξει. Το δικό μου είναι σίγουρα καλύτερο. Ναι! Νομίζω ότι έχω σοκολάτα. Ναι, είναι βρώσιμη. Πόσο νόστιμο. Ίσως έχω κι εγώ τη σοκολάτα. Πάμε. Εντάξει. Ας δούμε. Είναι η σειρά σου ούτως ή άλλως. Στην πραγματικότητα, ας το βάλουμε πρώτα. Ούψ. Έπεσα κάτω. Αλλά είμαι καλά. Όπα. Είμαι τόσο όμορφη. Μοιάζω με πριγκίπισσα. Θεέ μου. Είσαι πολύ όμορφη. Ευχαριστώ. Γεια σου, πρίγκιπα. Γεια σου, με λένε Μάντι. Τι? Ήρθα για την Νικόλ. Είναι η πριγκίπισσά μου. Αλήθεια. Είναι τόσο χαριτωμένο. Με τίποτα. Θα γίνω ένα συνηθισμένο κορίτσι. Όχι. Δεν είσαι πλέον η πιο όμορφη. Μάντι, δεν σε χρειάζομαι. Ούτε εγώ. Φεύγω. Τι ήταν αυτό? Θέλω πραγματικά να δω τι έχουμε. Θα ρίξω μια ματιά. Wow, μακιγιάζ. Θα σε καλέσω πίσω. Νικόλ, είναι μακιγιάζ. Σωστά. Τι... Αναρωτιέμαι αν είναι σοκολάτα ή αληθινό. Μια ιδέα. Νικόλ, μπορώ να πάω... Πρώτη. Ναι. Να δοκιμάσουμε κραγιόν. Αυτό είναι όμορφο. Νικόλ, δοκίμασε μόνη σου. Σίγουρα έχω μακιγιάζ σοκολάτας. Αυτό είναι αληθινό. Μάντι, με ξεγέλασες. Και έπεσες στην παγίδα. Μία παλέτα σκιών. Είναι όμορφη και είναι νόστιμη. Καλά. Μια ιδέα! Θα κάνω κάποιο ασυνήθιστο μακιγιάζ. Νικόλ, τι κάνεις?
δείξε μου. Αχ, τι τέρας. Αυτό ήταν αστείο. Τώρα μπορούμε να φάμε τη σοκολάτα της Μάντι. Σταμάτα. Μάντι. Περίμενε. 1, 2, 3. Γεια! Τι, συγγνώμη, είμαι ο πρώτος. Τι είναι αυτό, ένα τεράστιο Πάμε. αυγό. Εντάξει. Μάντι, εσύ πήγαινε πρώτη. Εντάξει, κοιτώντας πιο προσεκτικά, υπάρχει κάτι μέσα. Ουάου, είναι σοκολάτα και είναι τόσο νόστιμη. Μάντι, μη ζηλεύεις. Wow, υπάρχει ένα κουτί μέσα. Ένα όμορφο δαχτυλίδι. Έχει μια τόσο μεγάλη πέτρα. Φαίνεται όμορφο. Μάντι, εσύ τι θα κάνεις? Για να δούμε. Έχω κι εγώ ένα αυγό. Τι πρέπει να κάνω με αυτό? Σωστά. Ωραία. Ας το ζεστάνουμε. Ελπίζω να υπάρχει ένα χαριτωμένο ζώο ή ένα πουλί ή κάτι τέτοιο. Ω, Θεέ μου. Ζήτω. Ας δούμε. Νικόλ, το ακούς αυτό? Το αυγό ραγίζει. Ας δούμε ποιος είναι μέσα. Νικόλ, έλα εδώ. Αχ, είναι ένα φίδι. Πόσο όμορφο. Θα το μεγαλώσω. Θα είναι ο καλύτερος μου φίλος τώρα. Είσαι τόσο όμορφο. Είμαι η μαμά σου. Νικόλ, κοίτα την. Όχι, όχι, όχι. Πάρ' το μακριά. Περίμενε, Νικόλ. Είναι η σειρά μου. Ένα κουμπί συνδρομής. Κάντε κλικ σε αυτό και μην ξεχάσετε το καμπανάκι. Θα είστε οι πρώτοι που θα παρακολουθήσετε όλα τα βίντεο μας. Τι? Σωστά. Ας το κάνουμε. Ξανά. Αχ, και... είναι μια κατσαρίδα. Πρέπει επειγόντως να καλέσω το αγόρι μου. Έλα. Τι είναι αυτό? Είναι τρομακτικό. Ναι, αγόρια. Δώσε το μου, Μάντι. Δοκίμασέ το. Νικόλ, τι έκανες? Είναι σοκολάτα. Και εσύ, φύγε. Χωρίζουμε. Είναι η σειρά σου. Έχω μια αληθινή κατσαρίδα και είναι πολύ γλυκιά. Σοβαρά, Μάντι, κοίτα. Θα φτιάξω κάτι για το χαριτωμένο μου ζωάκι. Κοίτα αυτό το σπίτι. Είναι τόσο ωραίο. Τώρα η κατσαρίδα μου έχει ένα μέρος να ζήσει. Καλώς όρισες, αγάπη μου. Ωραία. Νικόλ, συγγνώμη, αλλά δεν καταλαβαίνω αυτό. Τι, είσαι περίεργη? Ας δούμε τι έχω. Αυτό είναι αηδιαστικό. Είναι ψάρι. Τι γίνεται με μένα? Ένα ψάρι. Και μυρίζει απίστευτα. Πρέπει να τηλεφωνήσω σε κάποιον. Ένα δευτερόλεπτο. Γεια σου, γιαγιά. Χρειάζομαι τη βοήθειά σου. Τέλεια. Περιμένω. Και να η γιαγιά μου. Γιατί με κάλεσες? Ψάρι. Άσε με να το μαγειρέψω για σένα. Πάμε. Τέλεια. Μάντι, είναι η σειρά σου. Μάντι. Αλήθεια. Ένα χάρτινο αντίγραφο της Μάντι. Γιατί κρύβεσαι κάτω από το τραπέζι? Βγες έξω. Με βρήκε. Εντάξει, ας το δοκιμάσουμε. Αλλά δεν μου αρέσει το ψάρι. Πρέπει να προσθέσω κάτι νόστιμο. Πάντα έχω χρυσό στην τσάντα μου. Φροντίζοντας το επάνω στο ψάρι. Αυτό είναι καλύτερο. Ας ελπίσουμε. Ας δοκιμάσουμε. Είναι σοκολάτα. Νικόλ, είναι τόσο καλή. Νικόλ, σου έχω ετοιμάσει λίγο ψάρι. Καλή σου όρεξη, αγαπητή μου. Ευχαριστώ, γιαγιά.
Wow, φαίνεται νόστιμο. Ναι, η γιαγιά το έφτιαξε για μένα. Πρέπει να το δοκιμάσουμε. Ας το δοκιμάσουμε με ένα μαχαίρι και ένα πιρούνι. Μυρίζει απίστευτα. Είναι τόσο νόστιμο. Ας το φάμε με τα χέρια. Είναι τόσο καλό. Νικόλ, θα το μοιραστείς μαζί μου. Όχι, Νικόλ, με τρομάζεις. Φάε το μόνη σου. Μάντι, σου το δίνω. Εντάξει. Μολύβια και χαρτί. Τι να κάνω με αυτά? Μάντι, πρέπει να ζωγραφίσεις το χαρτί. Αλήθεια. Πρόσημα. Ήμουν τυχερή. Αυτό είναι αρκετή. Και αυτό τρώγεται. Είμαι τόσο πεινασμένη. Μολύβια και χαρτί. Τι να κάνω με αυτά? Μάντι, πρέπει να ζωγραφίσεις το χαρτί. Αλήθεια, δεν το ήξερα. Ας προσπαθήσουμε. Θα γράψω το όνομα του αγαπημένου μου καναλιού. Παρεμπιπτόντως, εγγραφείτε και κάντε like στα βίντεο. Αυτό είναι χαρτί. Είναι αηδιαστικό. Νικόλ, εσύ? Έχω επίσης χαρτί και μολύβια. Αλλά είναι βρόσιμα. Ήμουν τυχερή. Αυτό είναι αρκετό. Εντάξει, ας φάμε. Wow, αυτό το μολύβι φαίνεται σαν αληθινό, αλλά είναι φτιαγμένο από σοκολάτα. Τι γίνεται με το χαρτί? Και αυτό τρώγεται. Είμαι τόσο πεινασμένος. Τι να φάω? Θα προσπαθήσω να αποσπάσω την προσοχή μου ζωγραφίζοντας. Εδώ είναι ένα κεκάκι. Τι συμβαίνει? Έχω ένα πραγματικό κεκάκι εδώ. Πολύ ωραίο και είναι τόσο νόστιμο. Ούτε καν ήξερα ότι ήταν δυνατό. Θέλω να το δοκιμάσω κι εγώ. Μην το αγγίζεις. Τι άλλο μπορώ να ζωγραφίσω? Ξέρω άλλο ένα κεκάκι. Ναι, λειτουργήσε. Πόσο νόστιμο. Μάντι, θα μοιραστείς? Όχι, είναι δικό μου. Πόσο καλό. Κορίτσια, τόσα γλυκά! Ας μαζέψουμε όλες τις σακούλες! Αυτό θα φάμε σήμερα! Τι γίνεται? Κάποιος